πάντως, μου αρέσει πάρα πολύ. Πολύ ωραίο. Ο κύριος Νίκος είναι 29 ετών. Είμαι από Νεοχώριο, Μεσολογγείο, νομό Έτωλα Καρλανία. Σιγά μην αγχωθείτε μόνο, δεν θέλω. Μόνο άγχος δεν Συγγνώμη, θέλω. δεν κοιτάω. Κύριε Νίκο μου, είστε από την Αιτωλοκαρνανία. Μάλιστα. Από ποιο μέρος? Από Νεοχώριο. Από Νεοχώριο, επαρχία Μεσολογγείο. Μένετε εκεί? Τώρα μένω εδώ. Μένετε εκεί. Μένω εδώ τώρα, Αθήνα. Α, μένετε στην Αθήνα. Ναι, ήρθα από Κατάγεστε από επαρχία και εκεί. τώρα μένω εδώ. Τι δουλειά κάνετε, κύριε Νίκο μου? Τώρα δουλεύω ιδιωτικός υπάλληλος. Ιδιωτικός υπάλληλος. Μάλιστα. Ναι. Έχετε παντρευτεί ξανά? Είμαι ελεύθερος. Είστε ελεύθερος. Και θέλετε να δεσμευτείτε τώρα. Ναι, και θέλω να παντρευτώ. Θέλετε να παντρευτείτε. Είμαι 29 ετών. Είμαι καλό παιδί, εργατικός, δελευταράς. Λένε ότι η κακή είναι στη φυλακή, είναι αλήθεια? Ορίστε. Η κακή είναι στη φυλακή, λέει. Όλοι οι άλλοι Η απ' έξω κακή είναι στη φυλακή και η καλή είναι έξω. Α, έτσι είναι. Μάλιστα. Μήπως είναι το αντίθετο, δεν ξέρω. Όχι. Λοιπόν, τον είδατε τον κύριο Νίκο μας εδώ, το 29 ετών. Πάμε ένα τηλεφώνημα. Ευχαριστούμε για το συγχαρητήριο. Τηλεφώνημα. Ανίτα. Καλησπέρα στο τηλέφωνο. Ανίτα, μ' ακούς? Ακούω. Καλησπέρα, κουκλά μου, καλά είσαι? Πάρα πολύ καλά. Εσείς ποια είστε? Είμαι η Ελένη Ναι. και θα ήθελα να μιλήσω με τον Νίκο. Τον Νίκο που τον έχω? Αριστερά στη γωνία. Στη γωνία τον έχω βάλει, ναι. Τον έχω στη γωνία, τι να κάνει. Νάτος, εδώ είναι. Ωραία. Καλησπέρα, Νίκο. Νίκο, μ' ακούς? Σ' ακούω. Καλησπέρα, καλά είσαι? Πολύ καλά είμαι. Μπράβο, χαίρομαι που σ' ακούω. Μάλιστα. Θες να μου πεις τι ζητάς από μια γυναίκα? Μάλιστα. Ακούω. Τι? Ορίστε. Τι ζητάς από μια γυναίκα? Ζητάω μια κοπέλα. Το όνομά σου πώς είναι, γλυκιά μου? Ελένη. Ελένη, Ναι. έχεις κρυώσει? Χάλια είμαι. Χάλια είσαι, Ναι. Σ' ακούω. Λοιπόν, εσύ θα μιλάς στην Ελένη, δεν θα είσαι έτσι. Ναι, μ' ακούτε κυρία Ελένη? Ναι, σας ακούω. Άστο κυρία, νέα κοπέλα είναι, ακούγεται. Ναι, αντί να πω δεσποινίσκη, σου είπα η κυρία. Δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Είμαι 29 ετών. Ναι, το ξέρω. Είμαι ιδιωτικός υπάλληλος. Πού εργάζεσαι? Εργάζομαι σε σούπερ μάρκετ. Ναι, Υπάλληλος. σε ποια περιοχή? Ορίστε. Σε ποια περιοχή? Σε ποιο μέρος, ναι. στο Μάκρο. Α, ωραία, κοντά είμαστε. Ναι, εδώ στην Κεφισό. Α, ναι, ξέρω. Και εγώ από Πειραιά παίρνω. Μάλιστα. Ναι. Τελικά είσαι από το Νιοχώρι, Μάλιστα, από Νεοχώριο Μεσολογγείο, νομό Έτωλα Καρλανία. Εγώ είμαι από την Κατούνα. Από την Κατούνα. Ναι, είμαστε πατριώτες λίγο, κοντά. Σας καταλαβαίνω. Κοντοχωριανοί είσαστε, ναι, κοντοχωριανοί. Είμαστε κοντά πατριωτάκια. Ναι, ωραία. Εντάξει. Σ' αρέσει τώρα, Ελένη μου? Κοίταξε να δεις, είναι λίγο χοντρούλης, αλλά νομίζω το διορθώσουμε αυτό. Κοίταξε, θα τον αναλάβει αμέσως τώρα η Εβίτα. Εγώ, όπως με βλέπετε, είμαι από το Νεοχώρι Ναι. και θα με βλέπετε, θα με καταλάβετε τι φοβόμαστε. άνθρωπος θα είμαι. Το καταλαβαίνω, γιατί ξέρω ότι οι άντρες βγάζουν από εκεί, από τα βλάκια και πάνω. Τέτοιους Γι' αυτό πήγα. τέτοιους. Ναι. Τώρα, κατά τα άλλα, εντάξει. Τα άλλα εσύ θα τα δεις, δεν Ωραία. ξέρω, εγώ έτσι είναι. Απλώς θέλω και μία ερώτηση ακόμα, γιατί είναι βασικό για μένα και από τη στιγμή που πάει για σοβαρά, αν πάει ο Νίκος σοβαρά. Θέλεις να είναι από τον τόπο σου το Όχι παπούτσι. μόνο αυτό, αλλά και επειδή έχω μια αδυναμία στα ζώα, Ναι. έχω μονίμως στο σπίτι μου γάτα και σκύλο. Εάν τα δέχεται και δεν έχει πρόβλημα, καλώς. Εάν όχι, Ανίτα μου... Τραβάς κανένα ζωράκι με τα ζώα? Με τα δυο, γιατί Σε σπιτικό ζώο λέμε, σε οικιακό. όχι. Δεν έχεις πρόβλημα. Α, δεν έχει Δεν πρόβλημα. έχει. Πάρα πολύ ωραίο, δείχνει και τι καλός άνθρωπος. Αυτό έλειπε να είχε και πρόβλημα με τα Κάποιος ζωάκια. κάποτε είχε Ανίτα μου στο πισοκουφέτο ένας που είχε πάρει μια Ναι, κυρία, και το του την θυμάσαι? είπαμε αναλόγως και την κατάλαβε. Ναι, και μπράβο σου και σε σένα. Λοιπόν, Ελένη, εγώ τώρα θα τον δώσω στην Εβίτα, θα έρθει η Εβίτα να τον παραλάβει. Ναι, να δούμε και περίπου πώς θα πάει από αντοχές. Όχι, από αντοχές είναι μια χαρά. Πού το ξέρεις? Αισθητικός, φαίνεται Ανίτα μου. Φαίνεται έτσι. Φαίνεται, ναι. Καλά, ας το κάνουμε λίγη γυμναστικούλα. Καλό θα το κάνει, κακό δεν θα το κάνει. σίγουρα. Να τον παραλάβεις λίγο πιο λεπτούλη. Για να δούμε τι κάνεις. Εντάξει. Πολύ καλά. Λοιπόν, Εβίτα είναι στα χέρια σου. Μπορείς να τον πάρεις, να τον κάνεις δικό σου. Πάμε. Για λίγο. Εσείς, πώς είναι, σε τι κατάσταση? Μια χαρά Είναι είναι. καλά. Λίγο την αντοχή του πρέπει να καλυτερέψει. Ναι. Δεν έχει αντοχές, Δεν έχει προπονηθεί Έχει, μάλλον. αλλά κουράζεται γρήγορα και δεν καπνίζει, δεν πίνει, είναι φρόνιμος. Αλλά φαίνεται δεν έχει κάνει προπόνηση. Μόνο φαίνεται. καφέ ή φραπέ πίνω. Ούτε δεν πίνω, ούτε μπύρι. Άρα θέλεις άσκηση, να πας για κυνήγι.
όπως λέει και ο κύριος Γιάννης. Τώρα, όπως μου βλέπετε, η ηλικία μου αυτή είναι και το Ποια πάγο. ηλικία, καλά, 29 χρονών δεν είστε? Αυτά που έχω, 29 χρονών δεν είσαι? 29 ετών. Λοιπόν, ποια Αλλά ηλικία? αυτά που φαίνεται είναι τα μπόι. Α, είναι πόη. Είναι τα Α, μπόι. θα ψηλώσεις Θα δηλαδή. ψηλώσω. Α, δεν είσαι χοντρούλης, είσαι κοντούλης Όχι, να όχι, πεις. Είμαι κανονικός κοντός. Κανονικός τι? Είμαι κανονικός κοντός. Σε όλα. Σε όλα. Σε όλα είσαι Σε όλα, κανονικός. σε όλα. Εντάξει, αυτό θέλαμε να μάθουμε, μην έχουμε τέτοια προβλήματα. Επόμενο τηλεφώνημα, καλησπέρα. Ναι, Ποια είστε? η Μαρία είμαι. Ποια? Η Μαρία είμαι, Ανίτα μου. Ποια Μαρία? Σας ξέρω. Α, καλά, δεν με ξέρεις. Α, Δυστυχώς. από πού μας τηλεφωνείτε? Τηλεφωνώ από τη Χαλκιδική. Ποιον θέλετε? Κοιτάξτε, υπάρχουν πολλά άτομα εκεί πέρα που... Ναι. Τι ηλικία έχεις, Μαρία μου? Είμαι 25 χρονών. Α, είσαι μικρό κορίτσι. Ορίστε. Σε 29 θα σου δώσω. Ναι, τον κύριο Νίκο θα ήθελα. Τον κύριο Νίκο. Τον Νίκο, 29 χρονών, τον έχουμε βάλει εδώ, θα έχει κάνει γυμναστικούλα. Μια χαρά είναι. Ναι, ναι. Τον βλέπω, τον βλέπω. Λοιπόν, για πάρ' τον. Γεια σας. Γεια σας. Τι κάνετε? Πολύ καλά. Τι θέλετε να σας πω τώρα, δεν ξέρω και... Δεν σας ακούω καλά. Τι θέλεις? Είμαι 29 ετών. 29 ετών. Μάλιστα. Λοιπόν, εσύ Μαρία μου τον βλέπεις, έτσι? Ναι, ναι. Λοιπόν, για πες μας και εσύ πώς είσαι τώρα να ακούσει ο Νίκος εδώ να Είμαι... φτιαχτεί. Ναι, ναι. Είμαι Ξανθιά, Ναι, μακριά μαλλιά. ναι, Έχω πράσινα μάτια. ναι. Ναι. Και είμαι, όπως είπα, 30 ετών, είμαι 1,70. Και 25 ετών, συγγνώμη λάθος. Α, γιατί κάτι τέτοιο θυμήθηκα κι εγώ. Όπως με βλέπετε, καλός είμαι. Περίμενε εσύ όπως σε βλέπω, μας πει η γυναίκα. Ναι. 1,70. Έχω ένα τέλειο σώμα. Αυτά. Πώς νιώθεις, Νίκο, που σε πήρε τηλέφωνο μια τέτοια γυναίκα? Όπως βλέπω καλύτερα. Τι κάνεις? Όπως σας βλέπω καλύτερα την ομιλία σας. Ναι. Τώρα, εσείς να μας πείτε τι δουλειά κάνετε. Ορίστε. Τι δουλειά κάνετε. Είμαι δημόσιος υπάλληλος. Ορίστε. Είμαι δημόσιος υπάλληλος. Εγώ είμαι ιδιωτικός υπάλληλος. Α, μάλιστα. Λοιπόν, Θα ήθελα να επικοινωνήσουμε από κοντά με το τηλέφωνό σας. Ναι, να σας πω να κάτι. το πάρει μαζί το τηλέφωνο θέλεις? Μισό λεπτάκι, λίγο να σας πω κάτι. Ναι. Επειδή δεν έχω τηλέφωνο σπίτι μου και επειδή παίρνω από κάποια φίλη μου... εδώ Πολλά πέρα, προβλήματα στη σχέση σας υπάρχουν, πολλά προβλήματα επικοινωνίας, διακρίνω. ναι, αλλά πρέπει να τον συναντήσω οπωσδήποτε τον κύριο. Λοιπόν, δεν έρχεσαι εδώ να το πάρει. Α, είπαμε από Θεσσαλονίκη, Ναι. Δεν γίνεται. Όλα θα πάνε καλά. Και έχεις και αυτοπεποίθηση. Μάλιστα. Ναι, με ακούτε. Σας ακούω. Τι κάνετε. Πολύ καλά. Είσαστε πολύ γλυκιά. Σας ευχαριστώ. Θα ήθελα να μιλήσω με τον κύριο Νίκο. Με τον κύριο Νίκο. Μάλιστα. Τι ηλικία έχετε? 27 ετών. Α, πολύ ωραία. Είναι μικρούλης. 29 είναι ο Νίκος. Εδώ είναι. Έλα, γλυκέ μου, τι κάνει. Νάτι. Να το τρυφερό τηλεφώνημα, το μυρίζομαι. Καλά είστε. Νίκο, δεν να μιλάω. Ξεκόλα, αρχηγέ, για σένα είναι. Ναι. Νίκο, τι κάνει. Πολύ καλά. Καλά. Πολύ καλά. Χαίρομαι πολύ που σε βλέπω. Τι να κάνουμε. Ενδιαφέρομαι πολύ για σένα, ναι. Δεν σας ακούω καλά. Όλο το ίδιο πείμα λες, δεν ακούς καλά. Ενδιαφέρομαι, λέω, πάρα πολύ για σένα. Με Ναι. έχει καταπλήξει. Είμαι 29 ετών. Περίμενε να τα πει πρώτα. Και έχω καταπλήξει από την εντύπωση που μου έχει δώσει. Έχεις υποστεί μια κατάπληξη. Μπράβο. Και θα ήθελα εσύ να μου πεις τώρα, να μου κάνεις εσύ κάποια ερώτηση. Για κάνε μια ερώτηση, ρε Νίκο. Τι ερώτηση είναι. Ορίστε. Τι ερώτηση είναι. Δεν σας καταλαβαίνω και τα λέτε γρήγορα. Καλά, μην τη χρεώσουμε τη γυναίκα επειδή δεν καταλαβαίνεις εσύ όταν λέει γρήγορα. Περίμενε. Νικό, Ναι. είσαι πολύ γλυκός. Ναι. Θα ήθελα να μου πεις εσύ τι ζητάς από μία σχέση. Μάλιστα. Και εγώ αυτό ήθελα να μου πει, αλλά δύσκολο. Για να τον αφήσουμε λιγάκι να... Ναι, να χαλαρώσει. Χαλάρωσε, μωρό μου. Ορίστε. Χαλάρωσε, λέω λίγο, μωρό μου. Πολύ καλά. Με λένε Νίκο, είμαι 29 ετών και είμαι ιδιωτικός υπάλληλος στο Μάκρο. Το πείμα του Μπράβο, Καβάφη. αγάπη μου, γλυκιά. Είδα όμως ότι δεν άντεξες πολύ όμως στη γυμναστική, αλλά και κάπου στενοχωρήθηκα. Ναι, ναι. Γιατί εντάξει, κιόλας Και- χρειάζεται και κότσια λιγάκι. Ναι, για συνέχισε. Και θα ήθελα να σας επικοινωνήσω
από κοντά μου. Σιγά μην έπαιρνες στο αυτό που ήθελες εσύ. Και χάρηκα πολύ που σας είδα. Περίμενε, πού είδες, τι είδες, είδες τίποτα? Δεν είδα. Εσένα είδανε. Γλυκέ μου, γιατί μου μιλάς έτσι? Με τις σχέσεις που έχεις κάνει μέχρι τώρα, με τι τρόπο επικοινωνείς συνήθως? Με τις σχέσεις σας επικοινωνώ από το Υπερπέραν. σκοπέτο. Ανίτα, Ανίτα, με ακούς? Ναι, ακούω, πολλά. Θα ήθελα να μου κάνεις μια χάρη, αν γίνεται. Μπορεί λιγάκι να σηκωθεί λίγο όρθιος? Για σήκω, αγόρι μου, λίγο όρθιος, σήκω λίγο. Πω, Χριστέ μου, πολύ όμορφος, είναι πολύ γλυκός. Κάτσε κάτω πάλι τώρα. Λοιπόν, άκου, επειδή ήταν τρυφερό το τηλεφώνημα πολύ, Μάλιστα. κερδίζετε το δώρο της DeLonghi, τη σειρά Amore της DeLonghi. Ναι. Και τι είναι, ατμοσίδερο έχουμε? Ατμοσιδεράκι για να σιδερώνεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εντάξει, γλυκιά μου. Είστε πολύ γλυκιά και Να σου πω κάτι, σου άρεσε ο Νίκος? Πάρα πολύ. Πάρα πολύ και γι' αυτό κιόλας αποφάσισα να πάρω τηλέφωνο να μιλήσω και με τον ίδιο. Ωραία, να τον ξεκοπλάρεις λίγο. Γιατί αφού το μίλησα τόσο γλυκά και δεν ξεκοπλάρει. Νίκο. Δείξε μας λίγο ότι είσαι ξεκομπλαρισμένος. Νίκο, γλυκέ μου, σε παρακαλώ, γιατί δεν μου μιλάς? Όπως με βλέπετε, καλός είμαι, όμορφος Καλή, είμαι. να το ξέρω ότι είσαι όμορφος, γιατί Λοιπόν, άμα δεν είσαι πολύ όμορφος- ωραία. Σε ευχαριστούμε, γλυκιά μου, που τηλεφώνησες. Και Καλό εγώ. σου βράδυ. Γεια σας. Να είστε καλά. Τι κάνουμε κάθε Σαββατοκύριακο, ξέρεις? Κάθε Σαββατοκύριακο. Ναι. Καθόμαστε. Εσύ, γιατί εμείς κάθε Σαββατοκύριακο κάνουμε το χρυσό κουφέτο. Αυτό είναι. Για να πάρουμε ένα τηλεφώνημα εμείς. Καλησπέρα στη γραμμή. Καλησπέρα. Ποια είστε? Η Βάσο. Βάσο, από πού? Από Πειραιά. Από Πειραιά. Ηλικία? 35. Ποιον θέλεις, Βασούλα μου? Τον Νίκο. Τον Νίκο θέλεις? Πού τον έχω τον Νίκο? Νίκο δεν έχω. Στο ράφι δεν είναι ο Νίκο, από τη... Α, δεν τον έχω προλάβει να τον δείξω. Πού τον είδες εσύ? Αφού τον είχα Τον δει αυτή είδες την που άλλη τον φορά έχω? εγώ. Α, και ξέρεις ότι είναι στο ράφι, Μήπως μας Α, έχεις... μου το κουράζετε. Μήπως έχεις στήσει τηλέφωνα, Νικολάκη? Τι τηλέφωνο. Α, Εγώ δεν έχω χτίσει τηλέφωνο. Εάν μ' ακούτε στην ομιλία μου, μπορείτε να μου Ακούω την απαντήσετε. ομιλία. Νίκο, Ναι, σε ακούω. σε έχω δει από την άλλη φορά. Ναι. είχε ξανάρθει ο Νίκος και είναι στο ράφι, να πούμε στους Είχα τηλεφωνικούς. ξανάρθει και τώρα είμαι στη δεύτερη φορά. Κρίμα να είναι στο ράφι όμως. Να Νίκο, το είσαι πάρεις πολύ εσύ, γλυκός. βρε Βασούλα, να το πάρεις. Αν πάρει ένα τηλέφωνο. Κάτσε που θα σε πάρει τηλέφωνο, θα σε πάρει να φύγεις, λέμε. Τι να έρθω από εκεί. Ναι, δεν έρχεσαι να το πάρεις. Για έλα, γλυκιά μου, να το πάρεις. Ναι, όχι. Όχι. Όχι, εγώ θέλω να έρθεις και θα σε περιμένω από κοντά. Ορίστε. Να κλείσουμε με το ραντεβού μας. Νίκο, Ναι, πέστε μου. όχι, μην μου μιλάς, πέστε μου, πες μου. Ναι, σου λέω την αλήθεια. Και εγώ σου λέω την αλήθεια. Εγώ σου λέω την αλήθεια. Ελάτε να με πάρτε να πάμε να πιούμε ένα καφέ. Και εγώ θα χαρώ. Δεν θες να σου πω κάτι για μένα. Ναι, πέστε μου. Εσύ ρώτα με. Πες της πώς είναι, να μάθουμε. Εγώ λέγομαι Νίκος. Ξέρω, Παιδί μου, εγώ. πώς είναι η γυναίκα, θέλουμε να μάθουμε. Εγώ θέλω να είναι τσαμπιά ή μελαχρινή. Παιδί μου, ρώτα τη γυναίκα πώς είναι αυτή τη συγκεκριμένη. Νίκο, είμαι καστανή. Ναι, το όνομά σου. Βάσο. Βάσο. Βάσο, τι δουλειά κάνεις. Τώρα δεν κάνω τίποτα. Τίποτα. Καθάριζα σπίτια. Πόσο χρόνο είσαι, Βάσο. Είμαι 35. 35. Λοιπόν, Βασούλα, πρέπει να έρθεις να το πάρεις να τελειώνει οι χαβαλές. όχι. Ωραία, μόλις τελειώσει η Να σου εκπομπή, πω θέλω. πες του το, ρίχτω. Να σου πω. Θες να με ρωτήσεις πώς είμαι, πώς... Μάθαμε ηλικία, μάθαμε Μάθαμε πώς είσαι. ηλικία τη... Είμαι καστανή, είμαι λίγο... Έχω κι εγώ βόη σαν και σένα, είμαι Ναι. παπουλή. Μπόι, έχεις και Αλλά σε είμαι παχουλή. χαρούμενη και εντάξει. Και εσύ είσαι πολύ γλυκός. Εντάξει, θα σε επικοινωνήσω εγώ μετά με το τηλεκοντρόλ. Το τηλεκοντρόλ, άμα επικοινωνήσεις, σφύρα μου κλέφτηκα εμένα μετά. Μάλιστα. Όχι, ποιο τηλεκοντρόλ. Και εγώ θα χαρώ. Τι θα χάρεις με το τηλεκοντρόλ. Με το τηλεκοντρόλ τη βρίσκει ο φίλος μας εδώ. Λοιπόν, μόλις τελειώσει η εκπομπή θα πάρει τηλέφωνο, θα πάρει και το τηλεκοντρόλ και θα τα κάνει όλα. Να μου μιλήσεις άμα θα πάρει τηλέφωνο, γιατί τώρα δεν μπορείς να μου μιλήσεις από ό,τι βλέπω. Μα θα σε πάρει όταν τελειώσει η εκπομπή, Βασούλα Θα μου. σε πάρω εγώ τηλέφωνο. Καλά, Θα είναι κάποιος και θα του πει πώς θα πάρει, πώς κάνει κανένα λάθος. Πολύ γλυκός. Γεια σου, Βασούλα. Γεια σου, Βασούλα μου. Γεια σου. Και φιλώ με αγάπη από Νίκο. Πού
Πώς τον είδες, Εβίτα? Πολύ καλό. Μετά τη ρώτησαν γυμνάζεται όμως. Ανέβαξε. Συνέχισε. Με βλέπει, γυμνάζομαι. Συνέχισε το κουπάκι να το τραβάς. Εσύ θα κάνει κι Εγώ άλλα. είμαι αθλητής, επαγγελματίας παλαιστής. Σε είδα χθες με τις τούμπες σου και τα Και λοιπά. ακροβάτης, μπράβο. Να τους άλλος. Με τα φιλιά. Και θέλω και... Τι έγινε, Νίκο, αυτό έχουμε πει. Έχεις μάθει. Ναι. Πες το. Τι να γίνει, παίρνουμε τηλέφωνο και μας κάνει πλάκες και μας κάνει και... Τι σας κάνουνε πλάκες, δηλαδή τι σας κάνουν? Λένε, θα βγούμε αύριο και μετά βγαίνω στο ραδιόφωνο. Έχει κάνει λαμινόρε μετά. Ναι, δεν βγαίνει η κοπέλα έτσι. Και είχα πάρει ένα τηλέφωνο... Μπαίνει μέσα, Ορίστε, μέσα μπαίνει, πού μέσα? που δεν βγαίνει έξω λέω. Όχι, παίρνω τηλέφωνο, Ναι. είχα πάρει τηλέφωνο και είπε θα βγούμε τη Δευτέρα. Και Ναι. ήταν κάποια Μαρία. Μαρία τι απ- λέγανε? Ναι, από το Χολαργό. Είσαι σίγουρος ότι εννοηθήκατε σωστά? Ναι, είχαμε τηλεφωνήσει Ναι. και λέει θα βγούμε, λέει, Ποιοι είχατε τη, τηλεφωνήσει τη εσύ? Δευτέρα το μεσημέρι. Εσύ τις τηλεφώνησες? Εγώ τηλεφώνησα. Ναι. Μόλις τελείωσε η εκπομπή, πήρα τηλέφωνο και... Έτρεξες αέρα να πάρεις τηλέφωνο εσύ. τι να κάνουμε. Ναι, Και του λέω τι ώρα θα συναντηθούμε. Μου λέει θα συναντηθούμε 1 ώρα. ναι. Λέω πού? Πού? Στο Μπακάκο. Στο Μπακάκο. Δεν σε πιστεύω, αρχηγέ. Δεν σε πιστεύω. Ναι, και Μάμα, περίμενα- δίνεις ραντεβού στο Μπακάκο στην Και του Ομόνια. λέω κυρία μου τι ώρα θα συναντηθούμε. Μου λέει κατά τις 2 ώρα. Ναι. Εγώ θα φύγω από 1 ώρα από το Χολαργό και θα κάνω 1 ώρα Ναι. να κατέβω κάτω. Ναι. Τι να γίνει τώρα, όπως περίμενα στο ξενοδοχείο 2 ώρα μέχρι 2 ώρα Κάτσε στο ρε ραντεβού. εσύ, Νικό, ένα λεπτό. Μπακάκο μου λες, στην αρχή μου λες 1 η ώρα, μετά μου λες 2 στο ξενοδοχείο. Στο ξενοδοχείο, ναι, έκανα λάθος. Μα Συγγνώμη. μήπως το έκανες το λάθος και εκεί. Γητάω να συγγνώμη, εγώ το έκανα το λάθος. Ναι, μήπως θες εσύ και δεν φταίει η γυναίκα όμως. Αυτό είναι τώρα, έλατε. Λοιπόν, άκου τώρα τι θα κάνεις. Τώρα που θα δεχτείς τηλεφωνήματα, Μάλιστα. θα σε πάω με την κυρία Μπεχλιούλη μαζί να τα πάρει τα τηλεφωνήματα. Βεβαίως. Θα πάρεις τηλέφωνο τις γυναίκες Βεβαίως. και θα κανονίσει αυτή τα ραντεβού γιατί εσύ θα την κάνεις. Βεβαίως. Το ξενοδοχείο πες μου πώς προέκυψε, δεν κατάλαβα. Το ξενοδοχείο περίμενα απ' έξω κατά τις 2 η ώρα που Απ' είχαμε έξω από το ξενοδοχείο. Ναι, το ραντεβού. Είχες δώσει ραντεβού στο ξενοδοχείο. Μάλιστα, έτσι από την πόρτα. Τι να σου πω. Συγγνώμη, το Τζαρχοπλατείο. Εδώ ήταν το ξενοδοχείο και δίπλα ήταν το Τζαρχοπλατείο. Και τώρα σας περιμένω στο Τζαρχοπλατείο. Και περίμενα μέχρι τις 4 η ώρα και δεν ήρθε η Έχει και ένα κοπέλα. κουρίο εκεί δίπλα, όμως το ξέρεις. Το Δεν έχει- κουρίο που έχει δίπλα. Δεν είναι σε κολλείο, είναι είναι. δίπλα από το... Στην Πετρομαγούλα που είναι. η Πετρομαγούλα. βραδινή, την περιόση. Ναι. Και πήγες να δεις αν έρχεσαι και έπεσε σε μια τρύπα μετά, Και χάλασε Αφού το με τρικό. έφτιασε, τι να κάνω. Σε έφτιασε. Όλες οι γυναίκες κάνουν κομπίνη τώρα. Τι να πει κανείς για την τιμή της Αλληνής, Νίκο, ξέρω εγώ. Για να πάρουμε άλλο τηλεφώνημα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ποια κοπέλα είστε? Η κυρία Μαρία, Κυρία Μαρία, τι ηλικία? 33. Και λες και κυρία Μαρία. Είναι δυνατόν? Ποιον? Ποιον? Θέλω τον κύριο που είναι δίπλα από τον κύριο Μανώλη. Στο ράφι τον έχω? Στο ράφι, ναι. Ιδιωτικός υπάλληλος είναι. Δίπλα. Ή τον κύριο Χρήστο θέλεις ή τον Νίκο. Τον Νίκο που είναι 28. Τον Νίκο, ναι, τον Νίκο. Ναι. Θες τα λεωφορεία έτσι, να πηγαίνεις σε όλες τις πλατείες. Έλα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, Νικόλα μου, τι κάνεις? Τι μου κάνεις, καλά είσαι? Είσαι καταπληκτικός. Έχω τρελαθεί μαζί σου. Ναι, πολύ καλά. Από πού μας τηλεφωνείτε, εάν επιτρέπετε? Από τη βουλιαγμένη σου τηλεφωνώ. Από τη Βουλιαγμένη. Ναι. Εάν θέλετε να μας πείτε τι δουλειά κάνετε, Οικιακά ασχολούμαι. οικιακά. Και ήθελα ένα παλικάρι σαν και σένα. Ναι, Κοίτα. Εκεί. Κοίτα το πουλάκι. Να. εγώ πόσο ετών είσαστε? Είμαι 33. 33. Είμαι λίγο μεγαλύτερη όμως από σένα, έτσι. Δεν έχει πρόβλημα. Δεν πειράζει, ας είναι και 35. Εσύ ξέρεις, θα δώσεις το ραντεβουδάκι. Ναι. Εγώ είμαι 29 ετών, Ναι. είμαι μελαχρινός, Ναι, σε Έλα, βλέπω, δεν σε σε βλέπω, πιστεύουμε. Νικόλα μου, σε τρελάθηκα. είμαι ιδιωτικός υπάλληλος. Ναι. Καταγωγή μου είμαι από το νεοχώριο Μεσολογγίου. Α, εγώ είμαι από τη Σκύρο. Από τη Τσίρα. Από τη Σκύρο είμαι, από τη Α, ναι, Σκύρο. από τη Τσίρα, ναι. Ναι, ναι. Και θα ήθελα να σας επικοινωνήσω με... Περίμενε πριν επικοινωνήσεις να επικοινωνήσω εγώ ή θα την κάνεις. ναι. Μαρία, Ορίστε. θα δώσετε ραντεβού. Βεβαίως θα δώσουμε Να ραντεβού. το δώσετε από τώρα. Να το δώσουμε. Λοιπόν, πού θα δώσετε ραντεβού?
Ραντεβού θα δώσουμε έξω περίμενες. από το μπακάκο. Μόνο εκεί δίνεις ραντεβού, αλλού δεν μπορεί. Το ζητάει ο οργανισμούλης στο στήσιμο. Πού θέλετε να σας σκίσουμε ραντεβού? Για πες ρε Μαρία, εσύ που θα δώσετε. Να δώσουμε στη Γλυφάδα. Στην Γλυφάδα είναι που θα Την χαθείτε. Γλυφάδα πού μεριά? Έχεις διαβατήριο Άγιο για μετά Κωνσταντίνο. από Ομόνια. Πας. Έχω κάρτα. Α, έχεις κάρτα, εντάξει. Μάλιστα. Λοιπόν, πού θα δώσετε στην Γλυφάδα. Λοιπόν, στον Άγιο Κωνσταντίνο θα με περιμένει. Ξέρεις που είναι Άγιος Κωνσταντίνος. Να το ξέρω. Λοιπόν, εγώ θα κρατώ. Περίμενε, είσαι σίγουρος. Είμαι σίγουρος. Είμαι σίγουρος. Ναι. Λοιπόν, Νικόλα, Ναι. εγώ είμαι 1,70, Μάλιστα. είμαι ξανθιά, Μάλιστα. 58 κιλά Μάλιστα. και θα κρατάω μια δέσμη στα χέρια μου. Μάλιστα. Εντάξει, Μάλιστα. λοιπόν πες μου τι ώρα θέλεις. Έγινε. Σήμερα, Όχι σήμερα, αύριο. αύριο, τι ώρα περίπου? 8 το βρε... Όχι, είναι αργά, είναι αργά. Να βάλουμε 5. Ναι, ναι, να είναι το μέρα βάλουμε πέντε. καλύτερα. Να είναι μέρα. Να είναι μέρα. Να είναι μέρα. Έγινε. Λοιπόν, αύριο το απόγευμα στις 5. Λοιπόν, Μαρία. Έγινε. Αφήστε το, Μαρία, το περίμενε τηλέφωνο. εσύ, αφήστε αμέσως. Μαρία, Ορίστε. με μένα μιλάς τώρα. Ναι. Μην του κάνεις κανένα χουνέρι και δεν πας. Όχι, θα Και το- τον έχω πάλι εδώ. Όχι. Λοιπόν, θα πας Ναι. και θα με ενημερώσεις μέσω του γραφείου παραγωγής τι έπαιξε. Εντάξει. Εντάξει. Σε Για να, ευχαριστώ. για να δω αν το πρόβλημα το έχει αυτός τελικά ή του κάνανε πλάκα. 5 η ώρα το απόγευμα. 5 η ώρα στον Άγιο Κωνσταντίνο στη Γλυφάδα αύριο. Εντάξει. Ευχαριστώ Έγινε. πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Σκεφτείτε Χάρηκα τι- πολύ που σας άκουσα στην εκπομπή. Σε ευχαριστώ. Καλό βράδυ. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα. Γεια σου, Μαράκι. Να πάρουμε επόμενο τηλεφώνημα. Καλησπέρα στη γραμμούλα. Εμένα μιλάτε. Σε εσά μιλώ, αγαπητή Καλή μου σας κυρία. μέρα και συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Πολλά φιλιά σας στέλνουμε. Ποια είστε? Είμαι η κυρία Μαριάντζελα. Μαριάντζελα. Ναι. Από πού μας τηλεφωνείτε? Από τη Νέα Σμύρνη. Από τη Νέα Σμύρνη, από την Αθήνα. Ναι, ναι. Ωραία. Πείτε μου με ποιον θέλετε να μιλήσετε. Ήθελα, δεν θυμόμουν πώς λέγεται το όνομά του. Πείτε και μου είπα πού λάθος είναι. όνομα. Κάθεται εκεί στα ράφια με το καρότο που κάμισο. Τον Νίκο. Δεν ξέρω πώς τον λένε, διαφεύγει το ονοματάκι του. Ναι, Εσείς γιατί γελάτε? όχι, δηλαδή? όχι, τον δίπλα. Περίμενε. Εσείς γιατί γελάτε δηλαδή? Γιατί γελάτε εσείς? Ναι, Δεν εσείς γελάμε, δεν γελάτε. γελάμε, δεν γελάμε. Γιατί γελάτε Δεν με τον γελάμε. Νίκο δηλαδή? Δεν γελάμε. Έλα Νίκο μου. Ναι, καλησπέρα σας. Πρόσεξε με καλησπέρα κάνεις αγόρι μου, τι τα κάνεις. λάθη που κάνεις. Πολύ καλά. Από πού Από μας εδώ. τηλεφωνείτε, εάν επιτρέπετε? Νέα Από Σμύρνη τη Νέα είπαμε. Σμύρνη. Νέα Σμύρνη. Για μένα σε παρακαλώ, πόσο ετών είσαστε? Πόσο? Πόσο ετών είσαστε? 28. 28. Εγώ είμαι 29 ετών. Μπορούμε να τα βρούμε ή να... Ναι, μ' ακούτε, τι δουλειά κάνετε? Δεν δουλεύω. Ορίστε, Δεν εργάζομαι. δεν εργάζεσαι. Εγώ είμαι ιδιωτικός υπάλληλος. Α, Για μένα σας παρακαλώ, τι ύψους έχετε? 1,70. 1,70. Εγώ είμαι 1,65. Α, είσαι πιο κοντούλης. Μελαχρινός, καστανός, όπως με βλέπετε. Φαίνεσαι, σε βλέπω πως είσαι. Ναι. Πολύ γλυκός είσαι. Βέβαια. Θα μας αφήσετε το τηλέφωνό σας και όταν θα τελειώσει η εκπομπή θα μας Ναι, και θα τη σας διεύθυνση επικοινωνήσω. θα σου αφήσω. Εσύ έχεις κοίτα. ραντεβού αύριο, έχει απόψε. Ναι, έχω Έχεις τις 5 η ώρα Ναι. και με μένα θα έρθεις στις 6.30. Πού? Όπου θέλεις θα μου πεις. Πες τώρα που θα δώσεις ραντεβού. Θα δώσουμε Μήπως καλύτερα... θέλει εκεί στο ίδιο δώσουμε σημείο να καλύτερα- περιμένω κι εγώ. Ναι, να δώσουμε καλύτερα ραντεβού στην Καλυθέα. Όπου θέλεις, θα μου πεις Να μετά. κλείσουμε ραντεβού στην Καλυθέα. Θα πας δηλαδή 5 στη Γλυφάδα. 5 Θα στην κάνεις Γλυφάδα. τον ταραβέρι και Μάλιστα. 6,5 θα είσαι Καλυθέα. Ναι, έτσι. Όχι. Σφύρα μου κλέφτη. 6,5. Έχει ελικόπτερο να μας προλάβει και Δεν τις δύο. ξέρω, αυτό ψάχνω να βρω. Μπορείτε το πρωί. Ναι, ναι. Το πρωί κατά τις 10, 11 η ώρα. Όποτε θέλεις. Λοιπόν, Κατά 11 τις η ώρα. 11-12. 11 η ώρα θα με περιμένετε στο ηλεκτρικό σταθμό της Καλυθέας έξω από το νοσοκομείο. Κατευθείαν στο νοσοκομείο θα με πάρει. Κοντά το ηλεκτρικό, είναι ένα νοσοκομείο, ιδιωτικό νοσοκομείο. Εάν με ακούτε, είναι περιττόν ότι με κορυδεύετε. Όχι, δεν σας Αν κοροϊδεύω. το λέω την αλήθεια, Αλλά τώρα ραντεβού. να μου πείτε- Πρώτη φορά Μα καλά γνωριμία σημαίνει, έξω από το κάτσε, ρε, νοσοκομείο. Νίκο. Έξω από το νοσοκομείο. Μία είναι- πας σε ξενοδοχεία, μία σε νοσοκομείο. Όλο Όχι, για κρεβατάκι. είναι ένα νοσοκομείο δίπλα από την Όλο στο Καλυθέα. κρεβατάκι πας. Όχι, όχι, από το κρεβατάκι, εγώ δεν είμαι τέτοιο, είμαι καλό παιδί. Δηλαδή δεν έχει τέτοιο. Κρεβάτι Μπορείτε. τίποτα. Ναι, έλα. Δηλαδή τι δεν έχει τέτοια, από κρεβάτι τίποτα.
Κρεβάτι, ναι. Τώρα τα καλαμπούλια δεν πρέπει να μιλάμε πιο πολλά, εδώ είναι εκπομπή. Θα τα πούμε από κοντά. Θα τα πούμε από κοντά. Βάλε μια τάξη στην εκπομπή. 12 η ώρα μπορείτε να έρθετε. Ναι, έτσι 12, ναι. Περίμενε, έχεις πει 10 και μισή, έχεις πει 10. 12 πού? Έτσι από το νοσοκομείο. Στο νοσοκομείο. 12 Δίπλα στο από το νοσοκομείο. ηλεκτρικό σταθμό της Καλυθέας. Ναι, στο νοσοκομείο, ξέρεις. Εντάξει. Ναι, ναι, ναι. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή νύχτα. Χάρηκα. Έγινε. Πώς θα με γνωρίσεις όμως? Α, θα σε γνωρίσω εγώ. Θα το γνωρίσεις, θα τον δεις αμέσως, θα τον πάρεις. Ναι. Ένα Αλλήμον, κίτρινο εγώ τσακάκι θα έχω. Α, δεν χρειάζεται, Ανίτα, όπως σας και να... ευχαριστώ πολύ. Ναι, εντάξει. Γεια σου, Λοιπόν, κούκλα μου. στις 12 η ώρα. Έγινε 12 η ώρα. Γεια σου, γεια σου. Γεια σου. Και πολλά φιλιά και από την κυρία Ανίτα. Α, ευχαριστώ πολύ. Πες να δούμε και τα δώρα του χρυσού κουφέτου τώρα. Πες το. Να δούμε. Να δούμε τα δώρα το χρυσό κοπέτο. Για φέρτε τα παιδιά. Φέρτε τα. Θα σου κάνω δώρο το χρυσό κουφέτο. Σου κάνει δώρο ένα ρολόι από την Continental που είναι ελβετικό, είναι χρυσούλι. Μάλιστα. Βγάλτε να το φορέσεις, σε παρακαλώ. Για να κοιτάς την ώρα, μην μπερδεύεσαι στα ραντεβού. Μάλιστα. Και θα σου κάνω και μια πηξίδα την άλλη φορά. Βεβαίως. Βεβαίως. Κάνω πηξίδα για να ξέρεις που θα πηγαίνεις, να μην μπερδεύεσαι. Σ' αρέσει το κρυσούλι? Ωραίο, πολύ ωραίο. Ωραίος. Μπορείτε να το δώσετε λιγάκι. Α, θες και να στο δέσω? Για περίμενε να στο δέσω. Θα πάμε μη σε δέσω όλων όμως εσένα με αυτά που κάνεις. Λοιπόν, δέσου μόνος σου, δεν μπορώ. Και τώρα ήρθε η στιγμή να δούμε το φίλο μας τον Νίκο που είναι 29 ετών και που είναι αυτός που έδινε ραντεβού μία στο Πακάκου, μία στο ξενοδοχείο, μία στο τέλος έδωσε στο νοσοκομείο ραντεβού. Λοιπόν, Νίκος. Κυρία Ανίτα, καλησπέρα σας. Νίκο, καλησπέρα. Είχα πάει στην Καλυθέα. Ναι. Περίμενε, είχες ραντεβού Είχαμε κλείσει 5 ραντεβού. η ώρα από εδώ, στον Άγιο Κωνσταντίνο, Μάλιστα, στην ναι. Γλυφάδα. Τι Και, έγινε, παιδί? πρώτα στην Καλυθέα και μετά στην Γλυφάδα. Άρχισες τις κέντες από τώρα. Ναι. Το ραντεβού το πρώτο, παιδιά, κάνω λάθος, ήτανε στη Γλυφάδα, όχι, έτσι ναι. Όχι. Το πρώτο ήτανε Γλυφάδα, αγόρι μου, Όχι το παιδί μου. πρώτο. Το πρώτο ήταν, είχαμε γεννάδι το πρώτο στη Νέα Σμύρνη το ραντεβού. Κυρία Μπεχλιούλη, για ενημερώστε με, εντάξει. Το Ώρα, πρώτο. ναι, ώρα 12. 12, ωραία. 12. Και τις 5 ώρα το απόγευμα συναντηθήκαμε στον Άγιο Κωνσταντίνο στη Γλυφάδα. Και το Συγγνώμη, πρώτο τη παιδί, συνάντηση 12 η ώρα μου λέει είχε ραντεβού στο... Πού, στην Καλυθέα στο ηλεκτρικό. Ναι, και 5 είχες με άλλη στον Άγιο Κωνσταντίνο. Απ' έξω από το κρατικό νοσοκομείο. Που ήθελες νοσοκομείο, δεν γινότανε. Να σου πω, με το πρώτο ραντεβού τι έγινε, πες. Το πρώτο ραντεβού είχα πάει στην Καλυθέα έτσι από το κρατικό νοσοκομείο Στις 12. ώρα 12 και ήρθαν το Sky. Και αφού έφυγε το Sky, μετά Ποιο ήρθε Sky, καλέ, πού ήρθε το Sky. το κανάλι. Πού το είδες εσύ το Sky το κανάλι. Το κανάλι κατά τη διάρκεια που είχα το ραντεβού στις 12 η ώρα. Παιδί μου, είχες δώσει ραντεβού με γυναίκα. Μάλιστα. Και πώς ήρθε κανάλι εκεί. Ήταν το Sky μπροστά. Σε πήρανε. Ήταν το Sky μπροστά και αφού έφυγε το Sky μετά ήρθε η κοπέλα, συνδεθήκαμε, πήγαμε για καφέ για να τα βρούμε και δεν ταιριάξαμε. Αλλά εγώ ερχόμουν από το χρυσό κοπέτο. Και τι σου κάνανε εκεί. Τι μου κάνανε, πήγαμε καφέ, μιλήσαμε από εδώ από εκεί. Τι είπες. Πήγαμε καφέ, Σε μιλήσαμε. έχει καταστρέψει αυτό. Εγώ το είπα, είμαι 29 ετών και εντάξει Νικολάκη. Και εσύ όποιος έρθει εκεί και σου μιλήσει, έχεις ραντεβού με μια συγκεκριμένη γυναίκα στις 12. Και όποιος έρθει εκεί και σου μιλήσει, από όποιο κανάλι είναι κάθεσαι και πίνεις καφέ. Όχι. Τι έκανες. Μόλις έφυγε το Sky, ήρθε, Να το έχει κολλήσει εκεί, το λέει συνέχεια. μόλις το έφυγε το δώσω. Sky το κανάλι, Ναι, να το... ήρθε η κοπέλα. Ναι. Αφού ήρθε η κοπέλα, πήγαμε για καφέ. Και Ποια κοπέλα, η δικιά σου ή η άλλη από το κανάλι. Έχεις μπερδευτεί. η κοπέλα. Ευτυχώς που ήρθε κοπέλα και δεν ήρθε κανένας άλλος. Χρώματος. Τώρα, ό,τι και να Για είναι. πες τώρα, στο άλλο ραντεβού τι έγινε. Στο πρώτο βγήκες φανέλα, καταστράφηκες, τελείωσε. Μάλιστα. Στο δεύτερο. Το δεύτερο είχα πάει στη Γλυφάδα. Μη στις σ' άρεσε 5 το δεύτερο, η για ώρα. πες.
τον Άγιο Κωνσταντίνο. Ναι. Και περίμενα τη σκάλα και ήρθε η κυρία ώρα Από 5. άλλο κανάλι ήρθε μετά. Όχι, εντάξει. δεν έφερε κανάλι και μου έφερε τα γαρίφαλα. Με φίλησε Ωραία. και ανεβήκαμε τη σκάλα και βαράγανε παλαμάκια. Ποιοι? Παλαμάκια. Ποιοι παιδί μου παράγανε παλαμάκια? Χεράκια. Θα είχαν πάει από άλλο κανάλι και φαίνεται. Και μετά Νικολάκη πάμε. Εσύ δεν κατάλαβες ότι αυτοί που βαράνε παλαμάκια τι είναι, ο κόσμος? Ναι, ο κόσμος. Ναι. Και μετά μου λέει η Δεσποινή, μου λέει πάμε να ανάψουμε ένα κεράκι. Κατευθείαν για κεράκι πήγατε. Ναι. Και μετά, όπως είχαμε μέσα στην εκκλησία, ανάψαμε κεράκι, μετά βγαίναμε πάλι έξω, κατεβαίναμε τη σκάλα και βαράγανε παλαμάκια. Παλαμάκια. Σιγά μην δεν βαράγανε. Και μετά κάτσανε κανένα μισάωρο ο κόσμος και η κοπέλα και φύγανε. Και ήταν γύρω 10 αυτοκίνητα που ήρθαν στην εκκλησία. Και απ' έξω ήταν ο παπάς, ο ιερέας. Μήπως αγόρι μου παντρεύτηκες και δεν το έχεις καταλάβει? Εγώ Γιατί όταν ανεβαίνουν σκαλιά, Μάλιστα. χτυπάνε παλαμάκια σε εκκλησία και ξανακαταβαίνουν σκαλιά και χτυπάνε παλαμάκια, Μάλιστα. μάλλον θα έχεις παντρευτεί. Είσαι σίγουρος? Σίγουρος. Πώς είσαι σίγουρος? Σίγουρος όταν Όχι πάμε 100%. Όχι, πήγαμε στην εικόνισμα και φιλήσαμε την εικόνισμα, μετά ανάπτυαμε κυρί. Και από την κυρί που ανάπτυαμε και μου λέει εγώ θα γίνω κουμπάρα, μου έλεγε η κυρία. Και μετά κατεβαίνουμε κάτω και... Με την κουμπάρα βγήκες? Η κυρία, Ποια κυρία? η κοπέλα που συναντηθήκαμε, μου λέει ότι θα γίνουμε κουμπάρι. Ναι, για πες. Για πες. Πες εσύ, ναι. Πες εσύ. Άμα δεν καθαρίσεις τώρα, θα έχουμε προβλήματα. Πες μου τι έγινε στο τέλος. Με αυτοί που σου χτυπήσανε παλαμάκια. Ναι, μετά όπως και κατεβήκαμε κάτω, μετά κάτσαμε κάνα μεσάωρο και σηκωθήκανε, φύγανε. Ποιοι? Οι κύριοι που ήταν απ' έξω και με την κοπέλα. Και εσύ την ξαναείδες αυτή ποτέ? Όχι. Ήμουνα σίγουρη. Οι άλλοι που ήρθαν εκεί, οι κουμπάροι και αυτοί. Κομπάρι, τι να πούνε, τίποτα δεν είπαν. Παιδιά, αυτός έχει παντρευτεί και δεν το έχει πάρει είδηση. Δεν παντρεύτηκε. Βάσο Μπεχλιούλη, πρέπει να έρθεις να απολογηθείς. Δεν ήρθε κανένας μαζί σου. Μόνος πήγες. Μόνος μου. Το ήταν το λάθος, το καταστροφικό. Μετά από αυτό δεν έγινε τίποτα άλλο, δεν είχες άλλο ραντεβού. Τίποτα άλλο. Θες να έχεις κι άλλα ραντεβού τώρα? Πρέπει να γίνει το συντομότερο, πρέπει να οπωσδήποτε να βρεθεί η κοπέλα σήμερα. Κάτσε να σε εξετάσουμε πως έχεις παντρευτεί και έχουμε μανούρες μετά. Αυτό δεν το ξέρει κανένα, κυρία Ανίτα. Αν έχεις παντρευτεί, Κανένα. Για να πάρω ένα τηλέφωνο, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ποια είστε? Έλληνα είμαι, από επαρχία παίρνω, από Κομοτηνή και ήθελα τον γλυκύτατο τον Νίκο. Θέλετε να δώσετε ραντεβού μαζί του, Ναι. Για να μιλήσετε. Γεια σου γλυκέ μου Νίκο. Και χρόνια σου πολλά. Να είσαι καλά. Α, ναι, χρόνια πολλά και από Ναι. εμάς. Τι κάνεις Από Νίκο μου? πού μας τηλεφωνείτε, εάν επιτρέπετε? Σας τηλεφωνώ από Κομοτηνή Νίκο μου. Μεσηνή. Είσαστε τόσο γλυκός, αφράτος, έχετε όμορφα μάτια, γλυκό χαμόγελο. Μην έρθει και στην Κομοτηνή Ναι. τώρα και έχουμε και εκεί και τον χειροκροτούνε και παλαμάκια. Γιατί είναι και μακριά. Πρόσεξα την προηγούμενη φορά και μείνατε στην μπουκάλα. Είσαστε τόσο γλυκός, χαριτωμένος, συμπαθέστατος. Εσείς τι ηλικία έχετε? Εγώ είμαι 28 χρονών, Ανίτα μου. Και τι θέλετε, να παντρευτείτε τον Νίκο? Ναι, και ήθελα τον Νίκο. Τον είδα, τον συμπάθησα, γλυκός, όμορφος, συμπαθητικός και μόλις τελειώσει Νίκο η απεργία θα έρθω στην Αθήνα. Θα μπορέσετε να μου επιστρέψετε τι δουλειά κάνετε? Είμαι ιδιωτικός υπάλληλος. Εγώ είμαι ιδιωτικός υπάλληλος. Εντάξει, θα τα βρούμε Νίκο μου. Ναι, θα δώσετε Μάλιστα, ραντεβού. Θα σας Ναι, επικοινωνήσω. θα δώσουμε ραντεβού Νίκο μου. Είσαι τόσο καλός, τόσο γλυκός. Μ' αρέσει πολύ το χαμόγελό σου και τα μάτια σου Νίκο. Είμαι και καλό παιδί και... Ναι.
και Είσαι φρόνιμο. πολύ καλός. Φαίνεται, Νίκο μου, ότι είσαι συμπαθητικό παιδί. Πολύ Έγινε γλυκό. και θα σας επικοινωνήσω από κοντά. Ναι, Νίκο Ευχαριστώ, μου. καλή σας. Ναι, γλυκέ μου, Νίκο, ναι, γλυκέ μου. Έγινε, καλό. Έγινε, Νίκο μου. Μόλις τελειώσει η απεργία, θα σας πάρω τηλέφωνο και θα κατέβω στην Αθήνα. Κι αν Έγινε, βρεθεί, καλή αν σας, γεια πειράτε σας. μου κλέφτηκα Καλή νύχτα, εμένα. γλυκέ μου, Νίκο. Γεια Καλή σας, νύχτα. γεια σας. Τώρα τι σκοπό έχεις να κάνεις εσύ? Τι θα κάνουμε? Κυρία Ανίτα, τι σκοπό έχουμε, πάμε για επίσημο για γάμο και... Δεν το η κοπέλα- συζητάω. Δεν το συζητάω. Τι θα κάνουμε τώρα? Τώρα κληρώνουμε την ερώτηση που θέσαμε στους φίλους μας. Η ερώτηση της περασμένης εβδομάδας ήταν πού έκλεισε ραντεβού ο Νίκος. Και η σωστή απάντηση ήταν στον Μπακάκο. Μπορούμε να... Να το χαμογελάει. Τώρα τι έχει Ποιος κάνει? θα τραβήξει. Είχαμε πάρα πολλά τηλεφωνήματα. Τον Νίκο θα βάλουμε να τραβήξει. 81 άτομα απάντησαν σωστά. Αλλά πήρανε γύρω στα 500. Για να πάω εγώ στον Νίκο. Μέσα στην μπουκάλα θα με βάλετε τώρα. Για πήγαινε εσύ γιατί το φοβάμαι εγώ τον μπουκάλα. Έλα Νίκο. Μία από εδώ, η άλλη από εκεί. Πρέπει να τραβήξεις ένα χαρτάκι. Ναι, άνοιξε το. Και πες μας τον αριθμό. Έλα παιδί μου. Το νούμερο 63. Το νούμερο 63. Μάλιστα. Το νούμερο, Α, φαίνεται, εντάξει. το Νούμερο νούμερο 63 είναι η Αρβανίτη Λία. Λοιπόν, να το δει η κάμερα. Για Να πού τη είναι η κάμερα. κάμερα? Για φέρτε την κάμερα. Λία 63. Αρβανίτη. Και τι κερδίζει η Λία η Αρβανίτη? Μία Σκούπα ηλεκτρολούξ υγρών υγρών και και στερεών. στερεών. Εντάξει, δεν διάβασα. Λοιπόν,